ήταν μια επίσκεψη εργασίας και όχι επικοινωνίας. Σκοπός μου ήταν να επικαιροποιήσω την εμπειρία μου. Γιατί το προσφυγικό μεταναστευτικό ζήτημα δεν είναι κάτι που μου είναι ξένο. Αντίθετα και από την προηγούμενη θέση μου είχα την ευκαιρία να προσπαθήσω να βοηθήσω. Θα ήταν ψέματα αν κάποιος θα έλεγε ότι τα πράγματα είναι εύκολα. Θα έλεγα ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Όμως επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν στα κέντρα φιλοξενίας για την προσπάθεια που καταβάλουν. Δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο, να μπορείς να διατηρείς σε μια κάποια τάξη ανθρώπους απελπισμένους, ανθρώπους που έχουν ξεφύγει είτε από τη φωτιά του πολέμου είτε από την εκτεταμένη φτώχεια και οι οποίοι ευελπιστούν σε μια καλύτερη ζωή και μερικές φορές διαψεύδονται οι ελπίδες τους και μερικές φορές θα έλεγε κανένας ότι βρίσκονται σε μια μεγάλη ένταση. Θέλω να ευχαριστήσω όλο το λαό της Μυτιλήνης για ό,τι έχει κάνει και είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι όλες τις συναντήσεις που έκανα και θέλω ιδιαίτερα να ξεχωρίσω τη συνάντηση με τους Προέδρους των Κοινοτήτων δείχνουν και να κατανοούν πλήρως και να αναζητούν τρόπους ώστε να προχωράμε συνεννοημένα. Και αυτός ήταν και ο κεντρικός μου στόχος. Είπαμε τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτή τη φάση, ώστε και το νησί να αποσυμπιεστεί και μια σειρά προβλήματα που έχει η περιοχή, όπως είναι η περίπτωση των λιμάτων, να λυθεί. Νομίζω ότι συνάντησαν ανοιχτά αυτιά και συνάντησα ανοιχτά μυαλά. Όσο αφορά τα λίμματα και τις αποζημιώσεις, ναι, έδωσα και ένα χρονοδιάγραμμα. Θεωρώ ότι εντός των επόμενων 45 ημερών αυτά τα δύο ζητήματα θα έχουν λυθεί, όπως και άλλα ζητήματα, όπως να φτιάξουμε ένα πλάνο μαζί, ώστε να αισθάνονται οι κάτοικοι ασφαλείς και οι μετανάστες και οι πρόσφυγες ασφαλείς. Όσο αφορά την αποσυμπίεση, ας μου επιτρέψετε αυτή τη στιγμή να μην πω τίποτα παραπάνω. Όχι μόνο γιατί εξαρτώμαστε πολύ από τις ροές, αλλά γιατί είναι ένα σχέδιο που από κοινού θα εκπονήσουμε από τη μια μεριά, αλλά έχει και πάρα πολλές παραμέτρους. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να σεβαστούμε τα δικαιώματα των ανθρώπων και συγχρόνως να εξυπηρετήσουμε και να υπηρετήσουμε τη συμφωνία ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την Τουρκία. Έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά αυτή η συμφωνία, τα οποία πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Παραμονή μου 2 μέρες στις Βρυξέλλες μου έδωσε τη δυνατότητα να αναγνωρίσω ότι υπάρχει καλή διάθεση που πρέπει να εκμεταλλευτούμε και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Κοινότητας και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Το κεντρικό μου ζήτημα δεν είναι η μη υπάρχουσα έτσι κι αλλιώς συμβίωση αυτή τη στιγμή όσων είναι στο ΠΡΟΚΕΚΑ με όσους είναι στο κέντρο φιλοξενίας. Το βασικό ζήτημα που θέλω να λύσω είναι πώς όλες μας οι δυνατότητες, πώς λέγαμε παλιά, όλα μας τα σφυριά θα οδηγούν σε λύσεις και αυτή η λύση να έχει να κάνει και με την αποσυμπίεση του νησιού και με την ασφάλεια των κατοίκων και με, και με τα δικαιώματα των ανθρώπων. Το ένα ζήτημα είναι το ανθρωπιστικό, η ανθρωπιστική διάσταση του θέματος, την οποία δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε. Αυτά τα νησιά υπηρέτησαν παρανθρώπινες αρχές και αξίες, συνεχίζουν να τις υπηρετούν παρά την κόπωση, παρά τις δυσκολίες, παρά τις απίστευτα μεγάλες επιπτώσεις οι οποίες υπάρχουν και στην οικονομία και στην κοινωνία και οι οικονομικές πλέον επιπτώσεις αρχίζουν και αποτυπώνονται και σε αριθμό. Αυτή είναι η κατάσταση, δυστυχώς αυτή η κατάσταση συνεχίζει να υφίσταται παρά το ότι έχουμε πλέον κλείσει 2 χρόνια από την Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας που έχουμε πλέον συγκεκριμένα δεδομένα. Τα δεδομένα μας είναι ότι υπάρχουν ροές,
οι οποίες έχουν μία αυξομοίωση που είτε σχετίζεται, όπως πολύ λίγο πριν συζητούσαμε, με το ισχυρικές συνθήκες, είτε με τις οποιασδήποτε πολιτικές συνθήκες. Να πω, Υπουργέ, ότι χαίρομαι διότι βλέπω ότι έχετε αντιληφθεί πλήρως το πρόβλημα το οποίο βιώνουν οι τοπικές κοινωνίες, ότι είμαστε προς την κατεύθυνση να δοθούν λύσεις. Αυτό το οποίο εγώ έχω να παρατηρήσω, νομίζω θα το πούμε και στη συνέχεια μεταξύ μας, αλλά θεωρώ πραγματικά τραγικό ότι είμαστε 3 χρόνια μετά, 3 χρόνια δύσκολα για αυτό το νησί, χρόνια που εμείς κάναμε κινήσεις ως Δήμος και ως πολίτες της Λέσβου πριν να αντιληφθεί ο καθένας το πρόβλημα, προσπαθούσαμε να το δώσουμε, να το μεταφέρουμε το πρόβλημα για να το καταλάβουν κυρίως στην Ευρώπη, η οποία ήταν απροετοίμαστη, όπως ξέρετε, σε όλο το διάστημα αυτό για το τι θα μπορούσε να αντιμετωπίσει. Εμείς εδώ δώσαμε παραδείγματα στη διαχείριση κρίσεων, θα έλεγα, πέρα της ανθρωπιάς και της αλληλεγγύης, αλλά πώς διαχειριζόμαστε μια κρίση, δηλαδή ότι αντιμετωπίζεις κατάσταση έκτακτης ανάγκης, δεν περιμένεις διαδικασίες, απλά μπαίνεις στον πόλεμο και πολεμάς και περιμένεις τις ενισχύσεις στη συνέχεια να έρθουν για να μπορέσουν να σε βοηθήσουν.